Το Conway Medical Center είναι το πρώτο νοσοκομείο στη Νότια και στη Βόρεια Καρολίνα, που χρησιμοποιεί ένα υπερσύγχρονο ρομποτικό σύστημα για την πραγματοποίηση εγχειρήσεων και άλλων επεμβάσεων. Το νέο μοντέλο Da Vinci 5 είναι σχεδιασμένο από την Intuitive και εντάσσεται στο παλαιότερο σύστημα Da Vinci. Και τα δύο θα χρησιμοποιηθούν για επεμβάσεις, όπως αποκατάσταση κύλης, χειρουργικές επεμβάσεις για καρκίνο, ιστερεκτομές και αφαίρεση προστάτη. Ο Άρον Επστάιν, επικεφαλής χειρουργός στο νοσοκομείο Conway Medical Center, είπε ότι το νέο ρομποτικό σύστημα Da Vinci 5 θα κάνει τα πράγματα καλύτερα για τους ασθενείς. Ο Οργανισμός Τροφίμων και Φαρμάκων των Ηνωμένων Πολιτειών έχει δώσει έγκριση για χρήση του Da Vinci 5. Το νέο ρομποτικό σύστημα φέρνει πάνω από 150 βελτιώσεις σε σχέση με την προηγούμενη γενιά, με τις πιο σημαντικές να είναι η βελτιωμένη ακρίβεια, η επόμενης γενιάς τρισδιάστατη απεικόνηση και επεξεργασία εικόνας, η διευρυμένη υπολογιστική ισχύ και οι δυνατότητες επεξεργασίας δεδομένων και η παροχή μεγαλύτερης βοήθειας στον χειρουργό. Ο χειρουργός Επστάιν πιστεύει ότι οι χειρουργικές επεμβάσεις με ρομποτική βοήθεια θα γίνουν πιο δημοφιλείς στο μέλλον, λόγω των πλεονεκτημάτων τους. Η ελάχιστα επεμβατική φύση των ρομποτικών χειρουργείων έχει ως αποτέλεσμα ταχύτερους χρόνους ανάρρωσης και μικρότερη παραμονή στο νοσοκομείο. Αυτό σημαίνει ότι οι ασθενείς μπορούν να επιστρέψουν στις καθημερινές τους δραστηριότητες νωρίτερα, βελτιώνοντας τη συνολική ποιότητα ζωής τους. Επιπλέον, με τις προηγμένες δυνατότητες απεικόνησης και τα χρήσιμα εργαλεία του ρομπότ, οι χειρουργοί μπορούν να στοχεύσουν συγκεκριμένες περιοχές με μεγαλύτερη ακρίβεια, μειώνοντας τον κίνδυνο βλάβης στους περιβάλλοντες ιστούς. Αυτό οδηγεί σε καλύτερα αποτελέσματα και μικρότερη πιθανότητα επιπλοκών. Η χρήση του ρομποτικού συστήματος Da Vinci 5 είναι μόνο ένα παράδειγμα του πώς η ρομποτική φέρνει επανάσταση στον ιατρικό τομέα. Καθώς η τεχνολογία συνεχίζει να προοδεύει, μπορούμε να περιμένουμε να δούμε ακόμη πιο προηγμένα ρομποτικά συστήματα που θα βελτιώσουν περαιτέρω την ακρίβεια των χειρουργικών επεμβάσεων και θα βοηθήσουν τους ασθενείς. Ήδη κάποια ρομπότ κάνουν χειρουργικές επεμβάσεις αυτόνομα, με ελάχιστη ανθρώπινη παρέμβαση.